Θόδωρε, χαμογέλα στην κάμερα. Τι κάνεις, παπάρα? Γιατί δεν κάνεις, μου? Μπορεί κουράδα. Αυτό το βίντεο θα μείνει, ρε μηνάρα, στην ιστορία. Έλα, Θεό. Για κάτσε αυτό το χαντάκι. Ο Θόδωρος σε ώρα μαλακίας. Πάντα είναι. Αύριο το πρωί κιόλας. Όχι, απλά θα το δείξω σε όλους τους φίλους μου στο χωριό. Και από αυτούς που είναι και κοτσομπόλοι θα τώρα, πρέπει να το κάνεις βίντεο. Θόδωρε, πού πας? Εδώ είναι κλαίνει η Μανουέλα σου. Μαγκές, θα το ανοίξετε αυτό. Ποιο? Ανοίγει. Πίδα, ρε. Ο Παναγία μου. Τι κάνεις, ρε Παλαβέ, να παίζεις κάτω και ξέρω. Πρέπει να χωθεί μέσα, ρε, και να είναι μια τρύπα εκεί μέσα. Και να μπει 5 μέτρα κατά από τη γη. Άμα το πάω αυτό να γίνεται στο σκοτεινό το PlayStation. Το βίντεο, για να δω το βίντεο, φέρε να το δω. Το 3, έτσι. Το 3 θα πας, όχι το 2. Έτσι, για να το δω. Μα ακόμα τραβάω. Ακόμα τραβάς. Όχι, μέχρι το τέλος θα τραβήξω. Α, ωραία. Του μπήκε στον κόλλο, λέει, ρε μαλακά, άκου εκεί. Πω, έβγαλα άλλο βίντεο. Ο Θόδωρος Ράμπο. Ο Θάμπο. Πού πας, ρε μαλάκα? Το χάσαμε το Θόδωρο, παιδιά. Τσάμπα κοπάδα έκανες. Βρήκα μπάλα. Ωραία, θα παίξουμε. Να τον μπουρδέλο το σχολείο. Έκανες κοπάλα, ρε αρχίδα, για να πεθάνεις. Είσαι τρελό. Παρακώθηκε. Φώναξε μία, ρε, να σ' ακούσουμε. Ζεις! Μαλάκα, πάει ελιά. Εγώ γιατί δεν νοιάζομαι. Άνθρωποι υπάρχουν πολλοί. Οξυγόνο λίγο. Οπότε. Και να σου πω ότι έχουμε πει και σένα. Ο Θεός τα πάντα είναι Σοφία, επίσης. Εκτός από το Θόδωρο. Εκτός από το Θόδωρο. Γι' αυτό Θόδωρε. Πέθανε, το χάσαμε. Θόδωρε. Το καύρε. Θόδωρε. Πάει ο μαλάκας και πέθανε.